Πώς ψωνίζει έπιπλα το κάθε ζώδιο. Κρυός, οβιαστικός. Θέλω να δω το πιο έντονο καναπέ του μαγαζιού κατά προτίμηση σε κόκκινο χρώμα. Εάν δεν τον έχω πάρει σε 10 λεπτά, έφυγα. Ταύρος, ο Τεστάκιας. Για να δω, είναι αναπαυτικός. Τον αφιένα μου, τον κρατάει. Μπορώ να έχω λίγη κέτσαπ να δοκιμάσω ότι είναι αλέκιαστο. Δίδυμος, ο αναποφάσιστος. Ωραία είναι αυτή. Αυτή μ' αρέσει όμως περισσότερο. Αυτή όμως είναι ιδανική. Καρκίνος, ο συναισθηματικός. Αχ, αυτό το τραπεζάκι μου θυμίζει το τραπεζάκι που είχα στο πατρικό μου και έπαιζα με τα παιχνίδια μου. Αχ, θα το αγοράσω. Πόσο έχει, 1.000 ευρώ, θα το αγοράσω. Λέων, ο στάρ του σαλονιού. Αυτός ο καθρέφτης θα είναι το φόντο μου για όλες τις selfie. Αν δεν με δείχνει βασίλισσα, δεν τον αγοράζω. Παρθένος, ο επιθεωρητής. Είναι MDF ή φυσικό ξύλο. Πιστοποίηση ISO για ανθεκτικότητα έχει. Αν δεν έχει, δεν μπορώ να το αγοράσω. Ζυγός, ο ισορροπιστής. Αυτός είναι ωραίος, αναπαυτικός, αλλά ακριβώς. Ενώ αυτός είναι λιγότερο αναπαυτικός, αλλά οικονομικός. Ποιον από τους δύο να διαλέξω? Σκορπιός, ο ερωτιάρης. Αυτό είναι καλής κατασκευής. Αντέχει, δεν τρίζει. Τοξότης, ο ταξιδιάρης. Έναν οικονομικό καναπέ θέλω, σαν αυτόν. Έτσι κι αλλιώς τον περισσότερο καιρό λείπω από το σπίτι αφού ταξιδεύω. Εγώ καιρος, ο επενδυτής. Αυτό το γραφείο δηλώνει δουλεύω και πληρώνομαι. Κόβουμε τιμολόγιο, θα το περάσω στα έξοδα της εταιρείας. Υδροχόος, ο απρόβλεπτος. Ωραίος καναπές αυτός, αναπαυτικός, με ανώστρωμα, με μαξιλάρες, πολύ ωραίος. Αλλά θα πάρω αυτόν. Ιχθύς, ο ρομαντικός. Αυτή η πολυθρόνα με κάνει να σκέφτομαι ότι είμαι σε μια παραλία, ακούγοντας τον ήχο της φάλαινας στο βάθος. Είναι ακριβή και να είναι, δεν με νοιάζει, θα την αγαπώ.